Ραφαήλ 00 εδώ και σήμερα θα σας δείξω το room tour γενικά. Μου το λέγανε πολύ, κάνε room tour. Ή θέλω να το κάνω, εντάξει, με πρίξατε. Εντάξει, σχετικά είναι καλά. Ας ξεκινήσουμε. Από εδώ, ξεκινήσουμε. Έχω το PC. Έχω μια οθόνη 4K και μια εκεί πέρα 1600x1900. Καμπείτε γιατί είναι 4K. Γιατί είναι έτσι. Την έχω κάνει εγώ 4K να είναι. Δεν είναι κανονικά 4K. Την έχω κάνει όλη μια μία. Τέλος πάντων. Έχω το μικρόφωνο μου. Άμα ξέρετε, κάνω και βίντεο στο Twitch. Πάτε δέστε με, δεν ξέρω, άμα είναι ωραία, καλώς. Αυτό είναι το μικρόφωνο μου που ακούγομαι. Το ξέρω ότι δεν ακούγομαι τόσο καλά γιατί αυτό θέλει, το μικρόφωνο θέλει κονσόλα, οπότε δεν είναι κονσόλα, οπότε δεν ακούγεται καλά. Γιατί είναι, κοιτάξτε. Μισό λεπτό, sorry. Είναι τέτοιο. Καταλάβατε. Δεν έχει USB με τη μία κλακ πάνω και γεια σας. Ας ξεκινήσουμε παρακάτω. Ναι. Μία είναι τελεφούγκεν. Η μία είναι τελεφούγκεν. Η άλλη είναι Samsung. Δεν ξέρω που τη βρήκα αυτή τη μάρκα, βρήκα μια καλή οθόνη, θα είναι καλή. Αλλά σχετικά είναι ακριβή αυτή, είναι ακριβή γύρω στο 300, και είναι γύρω στο 150. Έχω το cooler μας Devastator. Ναι. Devastator. Το ποντίκι, το κόμπο που μαζί τα πήρα, Devastator και αυτό. Κομπλέ και τα δύο. Μια χαρά είναι, για μένα το έχω πιάσει καλύτερο στο χέρι μου. Δεν ξέρω για τα Razer που με λέτε, που ξέρω με λένε πάρε Razer. Δεν παίρνω. Αυτά μου κάνουν τέλεια τη δουλειά, είναι θόρυβο γιατί βλέπω, άμα πάρω Razer γιατί είναι και μηχανικά, θα βλέπω να φύγει κάμια παντόφλα. Δεν με βολεύει. Εντάξει, οκ. Αυτό έχω το πανάκριβο μου PC. Πανάκριβο, το δίπλο τόσο προάσαι καλύτερα. Ένας μικρός σερβεράκος είναι. Τίποτα πολύ. Ο κανονικό το PC το μεγάλο το τούμπανο είναι ένας 8350 AMD 8350. Έχω μια μητρική της Astrok. Έχω μια κάρτα γραφικών R7 έχω τις Corsair Vengeance LPX 1600 MHz. Πάνε και παραπάνω overclock, τις έχω ανεβάσει κι άλλο. 8 GB. Κομπλέ είμαι, κομπλεδούρα. Αυτό από εδώ πέρα. Αυτή είναι η κάμερά μου. Είναι της Gromit 1080p, κομπλέ είναι. Αυτά είναι, για μένα είναι ότι καλύτερο ακουστικό. Δεν ξέρω τις Razer, αλλά τούτο θα πήρε 35 ευρώ. Της Element. Τα καλύτερα γενικά και της Element είναι αυτά. Και είναι κομπλεδούρα. Έχει 7 είναι κάρτα ήχου. 7 είναι κάρτα ήχου, δηλαδή άμα παίζεις κάνοντας 4 και 2 όπως εμένα, περνάει κάποιο μπαμ και εγώ μπαμ, θα καταλάβεις από που ήρθε, δεν θα σου έρθει από που να είναι, θα καταλάβεις. Τέλος πάντων, έχω το mousepad μου εδώ, της Element πάλι. Ήμουν προς sponsor της Element, μην μου πείτε κάτι. Sponsor, εντάξει, να κάνω.
σπονσορά. Άμα βγει πολύ κάτω το βίντεο δεν ξέρω. Αυτό είναι το setup του server. Τα παλιά μου τα πράγματα είναι. Από το πάνω το PC πήγαινε κάτω. Το server. Ένα της Element πάλι. Πληκτρολόγιο, πολύ καλό. Μεμβράνες αλλά είναι πολύ καλό, εμένα με βόλεψε ο Άρολη. Ένα της Element ποντίκι. Και ένα της X-Dragon, mousepad. Ένα παλιό, πολύ παλιό μου είναι. Ένας εκτυπωτής. Μία ποντίκι της Logitech εκεί πέρα. Παμπάλο. Για ηχεία, για εδώ κάτω λέω. Έχω ένα μπάσο εκεί κάτω φτιαχτό από μένα. Έχω ένα πολύ καλό μπάσο. Το άσπρο που βλέπετε είναι παλιό, αλλά κάνει πέντε τη δουλειά του. Είναι τέλειο. Δύο ηχεία πίσω, 5-1. 5-1 από πάλι ηχεία. 1-2, 5-1. Γενικά έχω ένα κομπλιδούρα 5-1. Το PS3 με ένα τηλεχιστήριο PS3 και με ένα τηλεχιστήριο του PS3 και το PS4. Ο σερβερ να πούμε τι είναι. Ο σερβερ είναι ένα Pentium 4 680 1,5 GB RAM και όσο στα λαβίστα είναι 30 GB. Κάρτα γραφικών δεν έχει καμία, δεν μπορεί να έχει, όπως είναι, boom, έτοιμος. Ο Windows και έτοιμος. Τέλος πάντων. Έχω ένα μικρό, λίγο καλύτερο σερβερ από εκεί πέρα, όπου χρειαζόμουν το κουτί του και το πήρα να κάνω ένα άλλο σερβερ, γιατί θα φύγει αυτός φαίνεται. Θα μου δει γιατί έχω σερβερ, γιατί μου ήρθε να κάνω τον εγκέφαλο, είχα κομμάτι και τον έκανα. Εδώ πέρα. Το φωτικό 400W, ένας Pentium 4 Extreme Edition, μια κάρτα γραφικών 128 MB, 5.1, μια 2.1 και μια 2.1 με board. Έχω τρεις κάρτες ήχου, δεν ξέρω γιατί. Φαίνεται να τις βγάλω, θα βγάλω αυτό σώμα την 5.1. 3 GB RAM, καλύτερα είναι. Νομίζω το δείξαμε όλα, πιστεύω. Το εντάξει, υποστελεί, εντάξει. Εκεί βάζω τα πράγματά μου. Έχω το κουτί των ακουστικών, τάκιον, της R7, της μητρικής μου, επεξεργαστής μου, ο καινούριος.